Για σήμερα παίζουμε εδώ το αυτό που δεν ξέρω πώς λέγεται. Φοβάμαι μη με πιάσουν. Γιατί να αλλάξω θέση. Καλά αλλάζω θέση. Θα γίνει αυτό. Καλά. Όχι, εγώ δεν υπάρχω. Βλέπω να μπω εδώ. Φου. Ναι, τώρα δεν βγουν ποτέ. Δεν θέλω να... Ρε Catnap, φύγε από εδώ. Όντως τώρα. Catnap, θα φύγεις. Εγώ θα κάνω και βολτίτσες μέχρι να με βρουν τώρα αυτοί καλά. Εγώ απλά αράζω, δεν... μπορεί κάποιος να με δει. Εγώ απλά αράζω, δεν κάνω τίποτα, απλά αράζω. Έτσι ήρεμος και το... Ανοιχτό είναι. Έλα μπρο. Με ορμήνες κάνεις. Ναι, και με κάνει πιου και πιου νοκάουτ. Wow! Catnap, η ώρα not sleep. Εγώ πάω να δω τι έχει να φάω. Καλά. YouTube, τι λέω, μου κάνεις κάτι να φάω. Γιατί είσαι εδώ στο χέρι. Να μπορεί να βάλω. Ναι, βάλεις. Βάλουμε σε ένα πιάτι. Κι άλλο. Ναι. Κόψε. Όπα. Δεν έπαιζε μου σκότσα, ναι. Μπορώ εγώ απλά θα κάνω κάτι βολτίτσες. Όχι, τι έγινε τώρα. Τη μία θα μπουμπούνα στο εδώ. Χαχα, γκόη μουντά. Είστε πολύ τυφλοί, όλοι είστε πολύ τυφλοί. Όχι είστε πολύ τυφλοί. Εγώ απλά γίνω ένας καναπές. Καναπές. Βοήθεια θα πηγαίνω. Δεν μπορώ να θα διαλέξω αυτό. Γιατί όχι, καταπίτω. Λαλαλαλου. Τι φρέχω να πάρω, τίποτα. Παλάκια. Αυτή τη φορά έχω και το μικρόφωνο, το μικροφωνάκι για να ακούω πώς... για να ακούω για να ακούτε καλύτερα, επειδή... Όχι ρε μπρο, όχι τέτοιο, 15 λεπτά. 7, 6, 5, 4, 3, αυτό μια ώρα κάνει. Το πάρα πολύ σύγχρονο το κάνει, ρε, όντως. Πήγε το μπουμπονίδια. Εδώ πέρα έδευε. Εσύ μπορείς να μην είναι. Εγώ όλα τα αυτά θα κάνω. Κάτω. Ρε, έλα εδώ. Άντε από τώρα. Πίθανε ρε. Πέθαμε εμείς. Τι να κάνει κι αυτός. Αυτά ήταν. Εσένα έπιασα. Σπίνς. Εσπρέσο μακιάτο. Πρώτα αυτά μπορεί να είναι παγίδα, όχι αυτά έξω. Αυτά πώς είναι αυτό, πώς είναι τα άλλα. Όχι. Κάπου εδώ παίρνει κάποιο. Όχι, δεν παίρνει να κάνεις. Αυτό, ναι. Γιατί αυτή κάθεται έτσι του. Αυτός με σκόνη. Ας με σκοτώσει. Τι γίνεται αυτό, ρε μπρο. Μάλλον έπρεπε να γίνει και αυτή και η βασιλάκη. Έλα. Όχι μάλλον. Είναι δύο κρεβάτια.
Τι! Σε αυτό τι θα το κάνω. Τι το δεις στο δωμάτιο! Out. Πότε μπορείς. Το αυτό τι θα κάνεις στο τουαλέτα, αυτό θέλω να μάθω. Αυτό τι θα κάνεις στο τουαλέτα, αυτό τι θα κάνεις στο τουαλέτα. Αυτό με ενδιαφέρει. Φυτό μας, όχι δεν. Περίεργο είναι αυτό το σπίτι, είναι δύσκολο. Αυτός, ξάξει, πήγε. Και εξαφανίστηκε. Εξαφανίστηκε. Καλό ήταν έτσι και αυτό. Έφυγε, ξέφυγε. Επειδή αυτή η φορά θέλω να φάω λίγο το καρπούζι μου, βλάκα σας έκανα, όμως γιατί είναι και πρόβλημα. Εγώ δεν έχω πρόβλημα με τα ρεμπουσιτά τέτοια. Θα ψάξω να βρω αυτό με το σκηνή που λέει κουμάλια, κουμάλια, το κουμάλια, κουμάλια. Για τον μπαμπούλα, ο μπαμπούλας θα μου σκοτώσει. Εγώ γιατί να θέλουμε αμούγκας. Το ξέρω τα παιχνίδια. Είναι ωραία. Όχι, αυτό είναι το πάλι το φόρνησε. Εγώ σχολιάζω αυτό εδώ πέρα. Είναι και περίεργο έτσι να δω. Όχι αυτό εδώ πέρα τα δύο. Αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα. Σχολιάζω επειδή είναι λίγο περίεργο. Θέλω να την γνώσω. Γιατί μου είναι πάρα πολύ περίεργο. 7 λεπτά τώρα κάνω βίντεο. Αν έχει αυτό εδώ πέρα το ξέρω εγώ. Δεν πας. Δεν το έχω. Δεν είναι αυτό που είναι. Ξέρω τι είναι αυτό. Λούλα λούλι. 14. 17. Πέρασε, ναι. Πέρασε. 2. 5. 20. Ναι. 18, 38, 6. Αυτό είναι 8 φορές. Το φορές είναι έτσι. Περνάμε τόσα δύσκολα για να πάρουμε απλά ένα γάντι του Squid Game. Απλά πρέπει να κάνεις τόσα πράγματα. Αυτά, δεν ξέρω. 300. Δεν πας καλά. Ξέρω εγώ όμως, ξέρω εγώ. Κάντε στην ακρή. Δεν χρειάζεται το γράψω. 5 φυσικά. 8, 5. Όχι, κατά λάθος, μπερδεύτηκα. 6 φορές. Γιατί δεν το δύσκολα. Γράψω στα τυχαία. 25. 225. Αυτό δεν το ήξερα ότι... αν όσο ήταν το άλλο, αυτό το μισό πάρα πολύ. Γιατί η γη μου γίνεται τώρα αυτό, πραγματικά δεν ξέρω γιατί με... Εγώ λέω να παίρνω τα... Τι λέω, όχι να παίρνω, κλέβω. Ή να παίρνω ή να κλέβω το ίδιο. Γιάννη! Να τα λένε. Ακόμα. Τι είναι αυτό. Βάλε πολύ. Θα σε βάλω. Πάει ένα. Πάει για να πει πω. Έχουν πολύ κακό.
Θα το πας, καλά μικρή γιαγιά, Παναγία, είναι πολύ καρπούζι. Εγώ θα τα φέρω. Βάλω σε ένα πιάτο. Παιδιά, συγγνώμη που έλεψα ένα λεπτό. Κοιτάξτε, έχω το καρπουζάκι. Τα τυφάς τώρα πολύ και φύγε ρε! Φύγε από μήνα! Τι έκλεψες! Αυτό δεν το κλέβει κανείς, το ξέρεις. Έχει χοροπίδα κι άλλο έτσι. Έλα από εδώ ρε! Με χοροπηδάς ρε! Άντε από εδώ! Ρε! Άφησε το. Όχι το τρύπα. 14! Έτσι! Πάρτα! Έτσι! Ναι, έκλεψε, όχι. Εγώ να κλέψω αυτόν, δεν μου τον δίπλα μου. Ναι, τι θα κλέψω, Βάρε το αυτό. Για το καρπούζι μου! Καλά, μετά θα το φάω. Παιδιά, θα παίξουμε τώρα. Τι θα παίξουμε? Μπαλουίνα καπουτσίνο. Θα έκανα. Θα παίξω. Αυτό δεν μπορώ. Παιδιά, συγγνώμη που δεν μπορώ επειδή πεινάω πάρα πολύ. Θα φάω και λίγο καρπούζι. Έχω πάρα πολύ καλό καρπούζι. Δοκίμασα ένα κομμάτι, ήταν βουαλά. Τι αμούγκας ρε φίλε. Τι θα μου φταίει δηλαδή τώρα με τα αμούγκας. Ναι. Skins. Καλό όνειρο να. Thank you bro. Thank you. Μου ζητώ δωρεάν. Όντως τώρα. Όχι, ψέματα είναι. Ναι ρε φίλε, δηλαδή τώρα. Εγώ θα κάνω έτσι το γιο επειδή είμαι προ. Όχι και πολύ προ, κανονικός προ. Ίσα παρά. Ένα τραλέλου, ταλαλί. Φυγιά. Ξέχασε το, δεν με βαρέσει. Όχι, δεν προλαβαίνω, όχι, άστο. Θα πάω μέχρι εκεί πέρα που ζουν τα... Τι έγινε? Πρέπει να πηδήξω. Τα τελείλου, δεν μπορεί να τρέξει κιόλας. Μπράβο Ματέο. Εγώ τώρα το μεταξύ είναι βάρετο λίγο. Επειδή ξέρω εγώ είναι βάρετο, θα βάρεστε επειδή όλοι να κρατάτε το ποντίκι είναι πολύ βάρετο. Απλά όχι παραλίγο να πέσω. Είμαι ο καλύτερος. Εγώ να παίξω ένα καλό παιχνίδι. Είναι πολύ καλό, το αγαπημένο μου, σίγουρος. Είναι πάρα πολύ καλό. Όντως τώρα! Σκούγγιες είχα να παίξω. Και η Μόνα Λίζα, σιγά τώρα.
Όχι, συγγνώμη. Fortnite ήθελα να παίξω Fortnite. Δηλαδή, τι? Fortnite 42 σεζόν του Squid Game. Θέλω να παίξω με το σκηνή, είναι πραγματικά τέλειο, είναι. Αν το πέρα. Έχει τόσο ρε. Τι είναι αυτό ρε, τι δεν πηγαίνει το σκηνή στην season 3 ρε μπρο. Αυτό τον Θάνος δεν μπορεί να το περάσει. Ούτε ο 450. Χα, πώς το περνάω, τούτο εγώ δεν ξέρω. Περιμένω να έπιβω. Ναι, πέτα μείνω έτσι. Έλα, τι φάση μπρο τώρα. Σιγά μου το περάσει κανένας και πάει τώρα εκεί. Κομμάτια. Πώς το περνάει αυτός. Α, κατάλαβα ο κόλπο. Όχι ρε μπρο, γιατί πρέπει να κάνω αυτό το πράγμα. Γιατί έπρεπε. Τι! Θα πάω τώρα. Τώρα να σπάσω την υπερσυνή να σκοτώσει ο Γιάννης. Είμαι ο Θάνος να σας πατήσω. Μια μπουνίδα, τι είμαι καύλος. Δεν ξέρω. Γιατί το μεταξύ δεν πάει όλο αυτό. Εγώ να κάνω και το αρχικό μου το σκηνή. Ρε Θάνε, άσε με και εσύ με κοιτάζεις. Λέω ποιος είναι ο αληθινός Θάνος. Εγώ είμαι αληθινός. Εγώ. Χρειάστηκε 5 ώρες να... Και αυτό όπως το περάσει δεν μπορώ πραγματικά. Είναι πολύ πρώτο. Τέλεια ρε μπορώ αυτό. Δεν μπορώ να το περάσω. Ούτε ο 356, ούτε ο Θάνος, ούτε ο Φρός μου δεν μπορεί να το περάσει αυτό. Θα το περάσω εγώ. Αυτό αν το περάσω θα φτάσουν 5.000. Τώρα έτσι μιλάω. Σοβαρά. Όχι ρε το Φρός μου ρε μπρο. Εγώ παίζω. Δεν μπορώ να πεθάνω. Τι το επιταχύνω εκεί πέρα. Στη μέση. Σχεδόν στη μέση. Εδώ πέρα τώρα κάνει. Τώρα υπάρχει Θεός και... Είπα Τέος είπα Τέος. Θάνος είπα. Κουμάρια, ήτου κουμάρια, θα αφήσα. Όχι αυτός. Όντως τώρα! Ναι, εδώ πέρα και εδώ πει. Αυτό πολύ γρήγορα κάνει. Αυτό είναι πάνω ευκολά κινούσα. Έτσι μπορεί να φτάσουμε τη μία εκεί. Αυτό σχεδόν, εδώ πέρα σχεδόν εκεί πέρα κάπου στο τέλος. Θα το κλείσω γιατί πίνω πάρω το καρπουζάκι μου. Είμαι σίγουρος ότι θα το φτάσω ή θα το τερματίσω ή... Όχι, εννοούσα θα το... Μην το επιβαρύνετε! Εννοούσα μην το επιταχύνετε. Εγώ δεν μπερδέψω όλη τη στιγμή. Έτσι είναι το κανονικό σκηνή, season 3. Έτσι είναι το κανονικό season 3. Το σκηνή. Κουμάλια, γιατί μια ώρα κάνει έτσι. Κάνει έτσι. Τι άκουσα. Άκουσα τη φυγιά μου κι άλλο. ਪਰ αυτό το φάζω να το Ρε Φρόσμαν! Αν φτάσω εδώ όντως, αν φτάσω εδώ. Θα το δω, θα το δω. Εδώ πέρα. Έλα. Αυτό ήταν το βίντεο, δεν μπορώ να συνεχίσω άλλο. Επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αν ξέρετε μην το παίξετε όπως το καταφέρνει πολύ μπρο.
πρωί, μπερδευτικά. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν θέλετε κι άλλα βιντεάκια, γεια σας!